Πραγματικά είμαι ενθουσιασμένος γιατί έγινε κάτι πολύ ωραίο που το χρειαζόταν η περιοχή και ειδικά αυτός ο δρόμος που είναι είσοδος για το σκοπευτήριο, για τις παιδικές χαρές, για το σινεμά το θερινό και γενικά ένας τόπος αναψυχής για τα παιδιά και τους γονείς και χρειαζόταν αυτός ο πεζόδρομος οπωσδήποτε. Όπως και χρειάζεται και η Κεσαριανή και άλλους πεζόδρομους. Είναι μια δράση πάνω στον αστικό ιστό της πόλης με σκοπό με τη χρήση χρώματος και με τη συμμετοχή του κόσμου κάθε ηλικίας να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε κάποιες παρεμβάσεις στο χώρο, να δούμε αν αυτές είναι οικίες στο περιβάλλον και να δούμε αν το αποτέλεσμα που θέλουμε, που είναι κυρίως η ασφάλεια και το να παραδώσουμε ελεύθερο χώρο στον πολίτη, μπορεί να γίνουν, να είναι αξιοποιήσιμες αυτές οι δράσεις και στη συνέχεια να δούμε πώς μπορούμε να τις απλώσουμε στην υπόλοιπη πόλη. Δεν σας κρύβω ότι ένα από τα στοιχήματα που έχουμε ως Δήμος είναι η συμμετοχή των δημοτών. Δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε εργαλεία ή δράσεις με τις οποίες θα ενεργοποιήσουμε αυτή τη δυναμική που έχει ο Δήμος, ο κάθε Δήμος, για να μπορέσουμε να φέρουμε αποτελέσματα στο μέλλον πολύ πιο ουσιαστικά. Και η συμμετοχή του κάθε δημότη είναι το κλειδί για αυτές τις δράσεις. Δίνουμε χώρο στους νέους ανθρώπους, στα μικρά παιδιά, παρά στα αυτοκίνητα και στο κυκλοφοριακό πρόβλημα που υπάρχει σε κάθε πόλη. Η παρέμβασή μας ήρθε να καλύψει νομίζω δύο ανάγκες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Η μία είναι προφανώς να βελτιωθεί η οδική ασφάλεια και πάνω στον κόμβο αλλά και στην οδό Φιλαδελφίας και να συνδέσει δύο κομμάτια της Κεσαριανής που είναι το σκοπευτήριο με το άλσος της Πανεπιστημιούπολης. Και το δεύτερο σκέλος έχει να κάνει με την εκπαίδευση και την ευαισθητοποίηση. Όλα αυτά τα έργα που βάζουν μέσα την τέχνη, βάζουν μέσα τη συμμετοχικότητα, είναι και ένας τρόπος να αλλάξουμε νοοτροπία. Οπότε αυτό στοχεύαμε. Η χρηματοδότηση είναι από το Bloomberg Philanthropies, ένα πρόγραμμα που είναι διεθνές και αυτή τη στιγμή ήρθε στην Ευρώπη, επιλέγοντας 19 πόλεις από τις 300 που αιτήθηκαν, προκειμένου να υλοποιήσουν αυτό το έργο. Μακάρι να τηρηθεί, όλοι το χρειάζονται, γιατί εδώ έχω ακούσει διάφορα. Δηλαδή, κάποιοι θεωρούν τις διαβάσεις ότι είναι θέσεις πάρκινγκ. Οπότε, εμείς πάμε με τον νόμιμο τρόπο, ό,τι κάνανε εδώ και το γραφείο και ο Δήμος. Έχει ανοίξει ο χώρος καταρχήν. Ωραίο το χρώμα κάτω. Είναι όλα λίγο πιο χαρμόσυνα. Γεμίσαμε χρώμα. Βασικός στόχος για μένα πρώτος ήταν να δώσουμε χρώμα στη ζωή μας. Δεύτερον, παίρνουμε χώρο από κάτι που μισώ, το αυτοκίνητο, και το δίνουμε σε κάτι που αγαπώ πάρα πολύ. Τη μαμά με το καροτσάκι, τον ανάπηρο άνθρωπο, τον πεζό. Νομίζω αυτά τα δύο τα λένε όλα. Πρώτα πρέπει να λυθούν κάποια δομικά προβλήματα της κοινωνίας μας και αφού λυθούν αυτά, ο κόσμος να αρχίσει να βλέπει με περισσότερη συμπάθεια τέτοιου τύπου έργα. Τι θέλω να πω με αυτό. Υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις, είτε γιατί του παίρναμε τη θέση του πάρκινγκ, είτε γιατί δημιουργούσαμε ένα εμπόδιο εδώ το οποίο φανταζόταν θα τον ενοχλούσε, είτε γιατί δεν μπορεί να αφήσει το παιδί του εύκολα στο σχολείο γιατί έτσι είχε μάθει. Να έρχεται με το αμάξι του να αφήνει το παιδί στο σχολείο και να φεύγει. Νομίζω όμως ότι σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν στους 10 οι 7 κάνουν θετικό σχόλιο, το έργο έχει πετύχει. Πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία για μένα, γιατί πρώτη φορά αναπτύξαμε ένα τόσο μεγάλο project στην Ελλάδα που έχει να κάνει καθαρά με το δημόσιο χώρο και την τέχνη, που είναι τα δύο αντικείμενα που με ενδιαφέρουν και ενδιαφέρουν και το γραφείο. Το πώς δηλαδή να εφαρμοστεί η τέχνη στο δημόσιο χώρο με σκοπό να βοηθήσει τους χρήστες του δημόσιου χώρου και να τον αγαπήσουν και να τον φροντίσουν και να εμπλακούν στο σχεδιασμό του. Η ιδέα για αυτό το project μου άρεσε πάρα πολύ από την αρχή, αλλά περισσότερο το χάρηκα κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας και της υλοποίησης του έργου, γιατί είναι ένα συμμετοχικό έργο και η αλληλεπίδραση με τον κόσμο είχε το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Καλά παραδείγματα όπως αυτό να μπορούν να ενσωματωθούν στις καθημερινές πολιτικές των Δήμων, των Περιφερειών και των εκάστοτε αρμόδιων φορέων και να γίνουν, αντί για σπάνια παραδείγματα, να γίνουν μια κοινή πρακτική. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με την παρέμβαση, έτσι όπως έχει πάρει χρώμα η γειτονιά. Ευελπιστούμε να συμβεί και σε άλλες περιοχές, ευελπιστούμε να πάει καλά, να το σεβαστούν και να το αγκαλιάσουν οι άνθρωποι όπως του αρμόζει. Και εμείς θα είμαστε εδώ για ό,τι χρειαστεί.